Κονσόι. Δεν μπορεί να σώει. Jedes Mal zeigt im Raum Sumin neue Schätze. Λοιπόν, ανοίξει και άνοιξες. Das Plakat für eine DDR-Mode Τα έχω φτιάξει, τα έχω φτιάξει και Das στο war θέλω. 1961. Damals Τώρα war έχετε το das καφέ μου. Institut. Τα έφτιασα. Τελείωσε η εργασία μου. Παίρνω το καφέ με την ησυχία μου. Έχετε εδώ κοντά να πούμε πολλές κουβέντες, θα σας πω από εδώ. Να είστε καλά. Να είστε ευτυχισμένοι. Πάντε χαρούμενοι να είστε. Αυτά είναι όλα για τα νύψα μου, για τις εμψίες μου, για την ύφη μου και για την αδερφή μου και τα παιδιά της και όλους. Και όλος ο κόσμος. Να είστε καλά, καλές γιορτές, καλά Χριστούγεννα και όταν θέλετε, ελάτε φέρετε το μάνα να κάνουμε πρωτοχρονιά σπίτι μου. Μπορεί να είναι μικρό το σπίτι, έχουμε μεγάλη αγκαλιά, θα σας φοράει όλους. Άμα θέλετε, ελάτε. Εγώ σας προσκαλώ με την καρδιά μου να φύγετε όλοι απάνω. Άμα θέλετε. Τώρα εγώ πίνω το καφέ με την ησυχία μου. Κάνω και άμα θέλετε να σας πω, κάνω και φαγητό στο φούρνο και τελείωσε. Ευχαριστούμε πολύ. Φιλάκια πολλά. Πάρα πολύ πολλά.